Σας καλωσορίζουμε στην εκπομπή «Επιστροφή στα Θρανία, ιστορίες επιμονής και ονείρων». Είμαι η Ιωάννα Τελειόφυτος, μαθήτρια της τρίτης τάξης στην ειδικότητα τεχνικός ανθοκομείας και αρχιτεκτονικής τοπίου και σήμερα υποδεχόμαστε τη συμμαθήτριά μου Γεωργία, επίσης μαθήτρια της τρίτης τάξης της ειδικότητας βοηθών φαρμακείων. Τι σε οδήγησε, Γεωργία, στην απόφαση να επιστρέψεις στο σχολείο μετά από τόσα χρόνια? Εγκατέλειψα το σχολείο πριν από 40 χρόνια, λόγω του ότι είχα έρθει από Γερμανία και δεν ήξερα τη γλώσσα καλά. Έπειτα πήγα, έμαθα μία τέχνη και βγήκα στην αγορά εργασίας. Άνοιξα δική μου επιχείρηση, κομμωτήριο. Λόγω των παιδιών και κάποιο πρόβλημα υγείας του ενός παιδιού μου, σταμάτησα και τη δουλειά. Όταν μεγάλωσαν και αποφοίτησαν, τα ίδια τα παιδιά μου με ενθάρρυναν να πάω να το τελειώσω το σχολείο. Μου είπαν ότι ήρθε η ώρα να κάνω κάτι και για μένα. Ήξεραν ότι ήθελα να το κάνω, αλλά πάντα δίσταζα. Ποιες ήταν οι μεγαλύτερες προκλήσεις που αντιμετώπισες? Μου ήταν πολύ δύσκολο στην αρχή. Υπήρχε η αμφιβολία. Σκεφτόμουν ότι ήμουν πολύ μεγάλη. Αν θα τα καταφέρω, αν πραγματικά μπορώ να το κάνω. Αλλά μόλις ξεκίνησα, συνειδητοποίησα ότι πολλοί συμμαθητές μου είχαν την ίδια ανησυχία. Υποστήριζε ο ένας τον άλλον και οι καθηγητές μας ήταν πολύ ενθαρρυντικοί. Δεν ήταν εύκολο στην αρχή. Είχα αυστηρό πρόγραμμα, δουλειά, σπίτι, εξωτερικές υποχρεώσεις με το παιδί λόγω του προβλήματος υγείας, διάβασμα, αλλά το να έχω υποστήριξη από τα παιδιά και τους συμμαθητές μου και τους καθηγητές μου έκανε τη διαφορά. Έτσι έκανα το πρώτο βήμα. Γεωργία, τι θα έλεγες σε κάποιον που μας ακούει αυτή τη στιγμή και σκέφτεται να επιστρέψει στο σχολείο αλλά διστάζει? Να μην φοβάται, να έχει εμπιστοσύνη στον εαυτό του. Κάνε το όνειρό σου πραγματικότητα. Υπάρχουν άνθρωποι που θα σε στηρίζουν. Δεν παίζει κανένα ρόλο η ηλικία με τη μάθηση. Και τι ακολουθεί για σένα? Σε λίγο καιρό αποφυτώ και νιώθω πολύ περήφανη που τα κατάφερα και έκανα ένα όνειρό μου πραγματικότητα. Η ιστορία που μόλις ακούσατε υπογραμμίζει ότι η εκπαίδευση δεν έχει ηλικιακά όρια και ότι με την κατάλληλη υποστήριξη και αποφασιστικότητα κάθε άτομο μπορεί να επιτύχει τους εκπαιδευτικούς του και προσωπικούς του στόχους. Αυτή η αφήγηση μπορεί να λειτουργήσει ως πηγή έμπνευσης για όσους σκέφτονται να κάνουν το βήμα προς την επιστροφή στην εκπαίδευση, αποδεικνύοντας ότι ποτέ δεν είναι αργά για μια νέα αρχή.